Πήρα τον Death Note, το ήξερα ότι έπρεπε να κάνω κάτι. Να αλλάξω τον κόσμο. Το σχέδιό μου ήταν ιδιοφυές. Θα σκότωνα όλους τους εγκληματίες που υπάρχουν στον κόσμο, ώστε να μείνουν μόνο αυτοί με την αγνή ψυχή. Μα τι μπορούσε να πάει στραβά με ένα τόσο απλό σχέδιο. Θα γίνεις ένας παρανοϊκός εγκληματίας ο οποίος θα αρχίσει να σκοτώνει τους ανθρώπους και τους δικούς του για να επιτύχει ένα σκοπό που δεν πρόκειται να καταφέρει ούτε σε 2 ζωές. Τι να κάνουμε. Οι μεγάλες θέσεις απαιτούν και μεγάλες θυσίες. Το φαντάζεσαι, Ριουκ. Ένας κόσμος γεμάτος από... Θα πεθάνεις στο επεισόδιο 37. Τι? Τίποτα. Όπως μάθαμε στη βιολογία, όταν 2 μελισσούλες Αγαθοκλή, φοβάμαι πως είμαι έγκυος και το παιδί είναι δικό σου. Light, σε παρακαλώ, κάνε κάτι χρήσιμο στη ζωή σου και διάβασέ μας την έκθεση που είχαμε για σήμερα με θέμα το ημερολόγιο μου. Μάλιστα. Αγαπητό ημερολόγιο, σήμερα... Ναι, μπράβο, πολύ ενδιαφέρον. Μπορείς να καθίσεις τώρα. Λοιπόν, παιδιά, το θέμα της επόμενης έκθεσής σας θα λέγεται «Η πρώτη μου φορά» και δεν θέλω τροπές. Light, για πόσο καιρό θα πρέπει να συνεχίσω να το κάνω αυτό? Σκάσε και γλύφε. Μα μας κοιτάζουν όλοι. Είπα γλύφε. Επιτέλους τέλειωσε. Πιάστηκα με τόση δουλειά. Λάιτο, είσαι εδώ? Σε γράφω στα αρχίδια μου και σε αγνοώ. Αυτό δεν είναι και πολύ ευγενικό. Μάντεψε που σε γράφω. Στα παλιά σου τα παπούτσια. Όχι, Λάιτο, μήπως θα ήθελες να πάμε στο... Συγγνώμη, αλλά δεν κάνω παραμυστρία ανθρώπους. Καλά του τα πες. Λοιπόν, τι το συναρπαστικό θα κάνουμε μόλις γυρίσουμε σπίτι? Τα συνηθισμένα. Θα γράψω ανθρώπους που δεν συμπαθώ μέσα στο μαγικό μου τετράδιο. Ξέρεις, μερικές φορές απορώ γιατί κάνω παρέα μαζί σου. Είναι μια σεξουαλική πράξη. Ο άνθρωπος αυτός αυτή τη στιγμή παραβίασε προσωπική μου στιγμή. Ναι. Και εγώ αυτή τη στιγμή είμαι σοκαρισμένη που ούτε καν θέλησα από την τροπή μου να το δω. Μωρέ η κακομοιρούλα. Ψόφα. Συγχαρητήρια. Μόλις κατάφερες να σκοτώσεις την πιο σεξι γκόμενα όλης της Ελλάδας. Ναι, θα το ξεπεράσεις. Πού είναι το δε μου? Ναι, πολύ καλύτερα. Light, γιατί κλείδωσες την πόρτα? Πάλι αυνανίζεσαι. Η μαμά λέει ότι δεν σου κάνει καλό. Πάντα πάνω στο καλύτερο. Γρήγορα, άνοιξε την πόρτα. Είναι πολύ σημαντικό. Εντάξει, πριξαρχιδού. Είσαι έτοιμος για μαθηματικά, αδερφούλη? Εάν δεν μου ανοίξεις, θα πω στη μαμά του σε γκέι. Και εδώ πέρα το ξέρει μισή Ιαπωνία. Και τώρα για να δούμε. Αδερφούλη, μόλις βγήκε το νέο τεύχος Σούπερ Κατερίνα. Πού? Μπαγιάτεψες, αδερφούλη. Πρόσεχε, Light. Εάν αυτό το πράγμα ακουμπήσει το τετράδιο που έχεις μέσα στο σιρτάρι σου, τότε θα προκαλέσει πυρηνική έκρηξη. Και τώρα μου το λέει. Αυτό το σνιγκάν πρέπει να το γαμάνε 5 μαύροι από τα αυτιά. Λοιπόν, αδερφούλη, να ανοίξει το σιρτάρι. Μα εγώ. Ό,τι κι αν κάνεις, με κοίταξε μέσα στο σιρτάρι. Εντάξει λοιπόν, αφού με πιέζει τόσο πολύ θα σου πω. Μέσα σε αυτό το σιρτάρι υπάρχει ένα μαύρο χαρτί. Μπλα, εγκληματίες πεθαίνουν μπλα. Μεγάλη μύτη έχω μπλα. Κύριε, άρχισε η συνεδρίαση. Και ποιος σου είπε ότι μπορείς να μου μιλάς παλιοβουτυρόπεδο? Μπλα, μάτια ξέχασαν να μου βάλουν Μπλα, μια συνεδρίαση της προκοπής προσπαθούμε να κάνουμε Μπλα, τόσα μου τα έχετε κάνει μπλα. Μπλα, διάσημο detective φέρουμε μπλα, ο Έλα έρθει, μπλα. Πολύ ενδιαφέρον. Κύριε, ποιος είναι ο Ελ? Έλεος, δεν ξέρεις, μη μιλάς. Πού είναι εδώ?
Βάλτε το σκασμό όλοι σας. Ρίου, τρέχα να δεις. Μια ιστοσελίδα μόνο για μένα, την Κύρα ή όπως αλλιώς λέγεται. Η Κύρα είναι το πιο όμορφο, ευγενικό και πιο straight άτομο που υπάρχει στον κόσμο. Ναι, αυτός είμαι εγώ. Wow, αυτοί οι κακομοιροί άνθρωποι δεν έχουν καμία ιδέα. Μπουγιά. Εννοώ. Γεια σας κυρίες και κύριοι. Ποιος είναι αυτός? Πολλοί με ξέρουν με πολλά ονόματα. Το γρηγορότερο πιστόλι της Δύσης, μικρός αλυτάκος, γλυκά μπισκοτάκια, όμως οι περισσότεροι με ξέρουν με το όνομα L. Hey, πάρ' την κάμερα μου από το μάτι μου. Τι χαζός, και τι θα μπορούσε να κάνει? Νομίζω πως θα αναρωτιέσαι πώς ακριβώς θα μπορούσα να το κάνω αυτό. Μα πώς το ήξερε? Ανόητε, είμαι ο L, ξέρω τα πάντα. Οκ, αυτό αρχίζει να γίνεται λίγο τρομακτικό. Συγγνώμη, δεν ήθελα να σου τρομάξω. Τι, δεν έχεις να πεις τίποτα? Αυτό άρχισε να γίνεται κουραστικό. Εάν κουράστηκες, γιατί δεν λες τη μόνουλο σου να σε αναλουρίσει? Εντάξει, αυτό ήταν. Ήρθε η ώρα να πεθάνεις, χίπη. Hey, περίμενε, τι κάνεις εκεί? Περίμενε, άσε κατά αυτό το μολύβι. Όχι, περίμενε, πλάκα έκανα. Μια πλακίτσα είναι, δεν έχεις καθόλου χιούμορ. Υποθέτω πως δεν έγινε τίποτα. Κύρα 1, L. Σκάσε και κοίτα στην οθόνη. Γεια σου, Κύρα. Με αυτό το θάνατο που μόλις τώρα προκάλεσες, καταφέραμε να βρούμε σε ποια περιοχή βρίσκεσαι. Επίσης, καταφέραμε να καταλάβουμε με ποιον τρόπο σκοτώνεις. L1, Κύρα 05, bitch. Fly me to the moon, let me play among the stars. Σόφη, τι είναι? Έρχεται κοντή. Πού την είδες? Δεν την είδα. Ακούω τα τακούνια. Εγώ δεν ακούω τίποτα, βρεδιόπουλα. Απ' το δρόμο τα ακούω, έρχεται. Πώς έρχεται? Δεν την έχεις κλειδώσει? Έρχεται, σου λέω. Θα τρελαθώ. Νάτα. Τα ακούς? Καλησπέρα.